Ωραία, λοιπόν, θα ηχογραφηθεί το webinar. Ε, θα μοιραστώ την οθόνη μου και θα ξεκινήσω την παρουσίαση. Θα ξεκινήσω το webinar αυτό, το οποίο είναι διαδικτυακό σεμινάριο Βορειοευρωπαϊκής Εταιρικής Ψυχικής Ευεξίας, μοντέλα πολιτικές και κουλτούρα ψυχικής ευεξίας στις βορειοευρωπαϊκές επιχειρήσεις, με ιδιαίτερη έμφαση στη φιλανδική εταιρική κουλτούρα. Αυτό που θα κάνουμε ουσιαστικά είναι σαν να λέμε τα fun facts, ελπίζω να φαίνεται η οθόνη μου, σαν να λέμε τα fun facts της βορειοευρωπαϊκής εταιρικής ψυχικής ευεξίας που ίσως να μην γνωρίζει πολλοί κόσμος που είναι στη Νότια Ευρώπη. Όπως είπαμε λοιπόν, είμαι η Ιωάννα Τζανακάκη, είμαι εταιρική σύμβουλος ψυχικής ευεξίας και εγκεκριμένη κοινωνική λειτουργός και πιστοποιημένη από το κράτος της Φιλανδίας, στο οποίο ζω και εργάζομαι τα τελευταία 14 μπορεί και 15 χρόνια. Η εμπειρία μου έχει να κάνει με την ψυχική υγεία, με την υποστήριξη εργαζομένων και στελεχών, και είμαι facilitator σε ομάδες, όπου κάνω σεμινάρια, workshops, ψυχοεκπαιδευτικά προγράμματα και έχω συνεργαστεί με τους μεγαλύτερους οργανισμούς στη Φιλανδία, μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς, πανεπιστήμια, με οργανισμούς που ασχολούνται με άτομα που έχουν ως πελάτες άτομα με θέματα με αναπηρίες ή άτομα με αυτισμό. Και πρόσφατα έχω ξεκινήσει να συνεργάζομαι και με μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα. Πιο πριν έκανα ψυχική ευεξία για τους εργαζόμενους μεγάλων εταιριών στην Ευρώπη, με μια μεγάλη εταιρεία που ασχολείται με τη συμβουλευτική και την ψυχική υγεία. Η εργασία μου επικεντρώνεται σε πρακτικές και ανθρωποκεντρικές προσεγγίσεις, κυρίως πάνω στη διαχείριση του άγχους και στη διαχείριση του στρες, σωματικού και ψυχικού. Μέσα από αυτό μιλάμε για την αυτογνωσία, για την ανθεκτικότητά μας, την ευεξία που μπορούμε να έχουμε και στον εργασιακό χώρο, αλλά και στην προσωπική μας ζωή, γιατί όλο αυτό συνδέεται. Πάμε να δούμε γενικά, να αρχίσουμε από τα γενικά, τι είναι η ψυχική ευεξία. Η ψυχική λοιπόν ευεξία είναι η κατάσταση στην οποία το άτομο μπορεί να διαχειρίζεται το καθημερινό στρες χωρίς να διαλύεται και χωρίς να ξεχνάει να ζει. Ε, η ψυχική ευεξία είναι η κατάσταση εκείνη όπου το άτομο μπορεί να αξιοποιεί τις ικανότητές του και να προχωράει παραπάνω, μπορεί να εργάζεται και να νιώθει παραγωγικό αυτό το άτομο και μπορεί να συμβάλλει ενεργά στην κοινότητα και στις κοινωνικές σχέσεις και να συνδέεται με άλλους ανθρώπους. Είτε είναι αυτοί συνεργάτες, εργαζόμενοι, οι σχέσεις του, η οικογένειά του. Δεν μιλάμε μόνο για ένα πεδίο. Η ψυχική ευεξία είναι ευρύτερο πεδίο. Αυτό που εξετάζουμε αυτή τη στιγμή σε αυτό το slide. Είναι λοιπόν η κατάσταση που βρίσκουμε την ισορροπία και είμαστε λειτουργικοί παρά τις αντιξοότητες και το καθημερινό στρες που μπορεί να βιώνουμε. Δεν μας διαλύει λοιπόν το στρες ή το άγχος. Τι είναι τώρα η εταιρική ψυχική ευεξία, γιατί γι' αυτό κυρίως θα μιλήσουμε. Ε, είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία μας κάνουν να νιώθουμε ψυχικά υγιείς μέσα στην εργασία μας. Είναι μέρος θα έλεγα της εργασιακής κουλτούρας. Είναι η ψυχική υγεία των εργαζομένων, είναι η μείωση του εργασιακού στρες, είναι το περιβάλλον ψυχολογικής ασφάλειας, και μιλάμε πλέον και για ισορροπία εργασίας και προσωπικής ζωής. Όσο και αν θέλουμε να το ξεχνάμε και είναι της μόδας να λέμε όχι, πρέπει να δουλεύω πάντα, πρέπει να κάνω, πρέπει να ράνω σε ταχύτητες
φωτός και να κάνω multitasking και αυτά, αυτό δεν θα έπρεπε να είναι έτσι όταν μιλάμε για ψυχική ευεξία στις εταιρείες. Επίσης μιλάμε για τις σχέσεις μέσα στις εταιρείες και τη δημιουργία θετικού και υποστηρικτικού εργασιακού περιβάλλοντος. Φυσικά έχει να κάνει και με τον τρόπο διοίκησης, με τη σχεδίαση της εργασίας, με την κουλτούρα, με τις σχέσεις των ανθρώπων και των εργαζομένων, συνεργατών, με την ιεραρχία, θα τα δούμε και λίγο παρακάτω. Γιατί η εταιρική ψυχική ευεξία είναι σημαντική και δεν μιλάω μόνο για τη Βόρεια Ευρώπη ή για τη Φιλανδία. Γιατί έχει αποδειχτεί λοιπόν ότι είναι σημαντική για να ζούμε ισορροπημένα και να εργαζόμαστε και να αποδίδουμε. Γιατί το υγιές εργασιακό περιβάλλον μπορεί να μειώσει το στρες και τις συγκρούσεις, αυξάνει την παραγωγικότητα, είναι πάρα άπειρες οι έρευνες, ενισχύει την εμπλοκή των εργαζομένων πάνω σε αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή και κυρίως μειώνει τις απουσίες και την επαγγελματική εξουθένωση. Μπορείτε να ψάξετε, εγώ έχω παραθέσει κάποιες πολύ λίγες πηγές στο τέλος, ό,τι βοήθησε να φτιάξω αυτή την παρουσίαση. Είναι άπειρες οι έρευνες που θα βρείτε αν ψάξετε λιγάκι, ακριβώς για τις απουσίες, ακριβώς για την αποδοτικότητα και την παραγωγικότητα των εργαζομένων. Οι διεθνείς οργανισμοί όπου έχουν οι διεθνείς οργανισμοί οι οποίοι ασχολούνται με αυτό, ευρωπαϊκοί και διεθνείς οργανισμοί, έχω μερικές πηγές στο τέλος, υπογραμμίζουν ότι η εργασία μπορεί να λειτουργήσει και ως προστατευτικός παράγοντας για την ψυχική υγεία, όταν όμως το περιβάλλον το εργασιακό είναι ασφαλές ψυχολογικά και υποστηρικτικό. Βασικά στοιχεία λοιπόν μιας κουλτούρας ψυχικής ευεξίας. Χρειάζεται να είναι ασφαλές και υγιές στο εργασιακό περιβάλλον και δεν μιλάμε μόνο ψυχικά, θα δούμε παρακάτω, επειδή όλα συνδέονται, σώμα και ψυχή συνδέονται μαζί ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε και να είμαστε αποδοτικοί, θα δούμε και κάποια θέματα της σωματικής ευεξίας, τα οποία συνδέονται με την αποδοτικότητά μας και την ψυχική μας ευεξία. Άρα χρειαζόμαστε ένα ασφαλές και υγιές εργασιακό περιβάλλον. Έχω βάλει κάποια παραδείγματα παρακάτω. Χρειάζεται να έχουμε μια υποστηρικτική ηγεσία και να εμπιστευόμαστε το περιβάλλον και τους συνεργάτες μας. Χρειάζεται να γίνονται, τουλάχιστον εδώ στη Φιλανδία, είναι υποχρεωτικά κάποια από αυτά τα προγράμματα. Προγράμματα ψυχικής υγείας και ευεξίας, ενημέρωση, διάφορες τεχνικές που μας βοηθάνε να ισορροπήσουμε το νευρικό μας σύστημα. Θα τα δούμε παρακάτω. Χρειάζεται να έχουμε ισορροπία εργασίας και προσωπικής ζωής. Δεν είμαστε ούτε το ένα ούτε το άλλο και αλληλεπιδρούν όλα αυτά. Όσο και αν λέμε ότι αφήνω τα προσωπικά μου στο σπίτι, είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Okay. Και επίσης χρειάζονται να γίνονται προληπτικές δράσεις για τη διαχείριση του στρες. Όλα αυτά λοιπόν ωφελούν σε επίπεδο που μπορούμε να προβλέψουμε πριν γίνει το BAM, πριν γίνει το burnout, αλλά μπορούμε επίσης να καθησυχάσουμε, κάνουμε τους εργαζόμενους να νιώσουν ασφαλείς, ώστε να μην φτάσουμε στο σημείο να βιώνουν οι εργαζόμενοι burnout. Γιατί αυτό, αν το πάρουμε τελείως ψυχρά, επηρεάζει και την αποδοτικότητα της εταιρείας. Και αν είμαστε επιχειρηματίες δεν το θέλουμε. Αν είμαστε εργαζόμενοι, επίσης δεν το θέλουμε. Και επίσης επηρεάζονται και οι γύρω μας. Είμαστε σύστημα. Δεν είμαι μόνο εγώ, είναι και η οικογένειά μου που θα φέρω όλα μου τα προβλήματα από τη δουλειά. Ε, θα με δουν τα παιδιά μου επηρεασμένοι, θα με δει η γυναίκα μου, άντρας μου φορτωμένοι και αντίστοιχα πολλά από τα προβλήματα του σπιτιού και της έγνοιας να νιώθω ότι το περιβάλλον μου δεν θα με παρεξηγήσει, αν είμαι στεναχωρημένη κάποια στιγμή, αν είμαι βαριά, γιατί μπορεί να έχω κάποια θέματα. Γιατί η Βόρεια Ευρώπη όμως ενδιαφέρεται τόσο για την εταιρική ψυχική ευεξία? Στη Βόρεια Ευρώπη έχουν γίνει απίστευτες έρευνες, καταρχήν, δηλαδή έχουν δικά τους hub, στα οποία κάνουν έρευνες για το πώς λοιπόν η ψυχική ευεξία επηρεάζει την εργασία και τούμπαλιν. Θεωρείται λοιπόν εκ προημίου
ότι η ψυχική ευεξία στην εργασία είναι η βασική συνθήκη παραγωγικότητας, είναι στοιχείο βιωσιμότητας των οργανισμών, στηρίζονται, είναι από τα βασικά θεμέλια των μεγάλων εταιριών και των μικρότερων, νομίζω είναι και υποχρεωτικό. Θα το δούμε αργότερα. Είναι θέμα δημόσιας υγείας. Αυτό μπάζει πάρα πολλά νερά και εδώ έχω να κάνω ένα σχόλιο λίγο πικρό, γιατί ενώ δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στην εταιρική ευεξία, πρόσφατα έχουν κλείσει τις δομές, πολλές δομές ψυχικής υγείας και υπάρχει μια τρομερή ανισορροπία γιατί είμαστε σε οικονομική κρίση. Οπότε βλέπουμε τη μεγάλη αντίθεση και με πάρα πολλές περιπτώσεις κατάθλιψης που νομίζαμε πως είχαν ξεπεραστεί και είχαμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο ώστε να μην έχουμε τόσες πολλές χιλιάδες περιπτώσεις κατάθλιψης. Δυστυχώς έχει ξανακυλήσει η Φιλανδία τουλάχιστον. Και επίσης η ψυχική ευεξία στην εργασία στη Βόρεια Ευρώπη θεωρείται νομική υποχρέωση των εργοδοτών και ελέγχονται πάρα πολύ αυστηρά οι εταιρείες για το αν τηρούνται όλα αυτά. Πάμε να δούμε τις νομικές υποχρεώσεις για υγιές εργασιακό περιβάλλον σε επίπεδο ψυχικής και σωματικής ευεξίας. Πάμε να δούμε τι λέει η νομοθεσία. Πάμε να δούμε λίγο στη Φιλανδία, αλλά αυτά ισχύουν περίπου και στις άλλες, έτσι όπως θα τα δούμε εδώ, περίπου ισχύουν και στις άλλες χώρες, θα σας πω για τυχόν μικροδιαφορές. Στη Φιλανδία λοιπόν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άσχετα αν στην Ελλάδα μπορεί να μην τηρούνται αυτά, υπάρχουν σαφέστατοι κανονισμοί, πρώτον για την ποιότητα εσωτερικού αέρα. Θα πρέπει να λειτουργεί ο κλιματισμός, ο εξαερισμός, εμείς έχουμε κεντρικό εξαερισμό, θα πρέπει να λειτουργεί άψογα, να μην υπάρχουν μυρωδιές, να μην υπάρχει μούχλα, υγρασία κτλ. Η θερμοκρασία πρέπει να είναι ιδανική και άμα κρυώνουμε, καλούμε τις αντίστοιχες, τα αρμόδια γραφεία του κράτους να ελέγξουν γιατί η θερμοκρασία είναι χαμηλή ή πιο ψηλή, να ελέγξουν την υγρασία και τη μούχλα, να ελέγχουν, έρχονται έτσι κι αλλιώς κάθε εξάμηνο, αν θυμάμαι καλά, και κάνουν ελέγχους ξαφνικούς, αλλά μπορούμε και εμείς να τους καλέσουμε, να δουν αν ο αερισμός είναι επαρκής, να δουν αν ο φωτισμός είναι καλός και πόσα είναι, μετρούνται και τα επίπεδα θορύβου. Ο εργοδότης έχει νομική υποχρέωση από τη στιγμή που θα του γίνει η καταγγελία να εξαλείψει, να μειώσει όλους αυτούς τους κινδύνους στο εργασιακό περιβάλλον και να μην εκθέτει τους εργαζόμενους ξανά σε αυτούς τους κινδύνους και αυτά τα θέματα για τα οποία έχει ήδη ειδοποιηθεί. Το πλαίσιο λοιπόν στο οποίο στηρίζεται όλο αυτό βασίζεται στο Occupational Safety and Health Act. Έχω βάλει κάποιες πηγές παρακάτω, στο Workplace Directive της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο Noise Directive της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι κάποιοι κανονισμοί που θα έπρεπε και στην Ελλάδα να τηρούνται απαράβατα. Μιλήσαμε για τον αερισμό, μιλήσαμε για τον θόρυβο. Θα πρέπει οι άνθρωποι να μην έχουν σμπαραλιασμένο νευρικό σύστημα λόγω του θορύβου, ας πούμε, ή λόγω των μυρωδιών, ή λόγω της μούχλας, ή λόγω του κακού φωτισμού, για να μπορούν να νιώθουν ισορροπημένοι να αποδώσουν στην εργασία τους. Αν το δούμε στεγνά και επιχειρηματικά, αφορά και στο πώς η εταιρεία μπορεί να έχει απόδοση, άμα έχει καλές συνθήκες. Πάμε να δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα σωματικής ευεξίας, παράδειγμα θερμοκρασία και φυσικές συνθήκες. Είναι από 21 έως 25 βρήκα στις πηγές μου, αλλά εγώ θυμάμαι που μας έλεγαν από 21 έως 23, το πολύ 24 βαθμούς, γιατί μετά γίνεται πολύ ζεστό. Οπότε οι πηγές μου δείξαν μέχρι στους 25 βαθμούς, η υγρασία 30 με 70, έχουμε κυρίως ξηρό κλίμα εδώ. Οι ακραίες θερμοκρασίες δεν μας βοηθούν να αποδώσουμε. Παραδείγματα ψυχικής ευεξίας τώρα. Πάμε λοιπόν στο αυτό που αναλύουμε σήμερα. Ποια είναι τα στοιχεία του αποδοτικού εταιρικού περιβάλλοντος λοιπόν στη Βόρεια Ευρώπη γενικά? Είναι το ήρεμο εργασιακό περιβάλλον, όχι θορύβους, είναι και οι κουλτούρες τους έτσι, στο να μην υπάρχει θόρυβος, οι άνθρωποι μιλάνε χαμηλόφωνα, κυρίως, συνήθως. Μπορούμε να βάλουμε μουσική όταν εργαζόμαστε,
Αλλά είναι πάρα πολύ σιγανή και αν το επιτρέψουν οι συνεργάτες μας, αν δεν τους ενοχλούμε, πολύ συχνά θα δείτε ανθρώπους να φοράνε ακουστικά, γιατί μπορεί να θέλουν την μουσική τους και να θέλουν να συγκεντρώνονται. Ε, Φοράνε ακουστικά που αποκλείουν τους εξωτερικούς ήχους ώστε να αυτοσυγκεντρώνονται σε αυτό που κάνουν. Ε, Θεωρούν ότι η εργασία, πρέπει ο εργαζόμενος να είναι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνει. Δεν τους απασχολεί να δουλεύεις άπειρες ώρες, αλλά τους απασχολεί να βγαίνει η δουλειά με τη μεγαλύτερη δυνατή συγκέντρωση. Και το multitasking γενικά εμείς σε αυτές τις κουλτούρες σχεδόν το συχαινόμαστε. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν γίνεται, ανάλογα και τη δουλειά, αλλά ναι, σχεδόν το συχαινόμαστε και το όσο που μπορείτε αποτρέπετε αυτό. Γιατί ξέρουμε ότι ο εγκέφαλος δεν δουλεύει με multitasking αποτελεσματικά. Προτιμούνται οι αργοί ρυθμοί, οι αργότεροι ρυθμοί, σταθεροί ρυθμοί και χωρίς πολλές εντάσεις. Γενικά είναι και θέμα κουλτούρας που τα πάντα κυλάνε λίγο πιο αργά αλλά πολύ πιο σταθερά. Ενθαρρύνεται λοιπόν η άνεση και η απλότητα, το απλό και άνετο ντύσιμο. Εδώ δεν ντυνόμαστε, ακόμη και τα στελέχη δεν θα ντυθούν, σπάνια θα ντυθούν με κουστούμι και συνήθως θα το κάνουν σε εξαιρετικές περιπτώσεις αν υπάρχει μεγάλη ανάγκη για κάτι, ας πούμε. Να τραβήξουν ένα βίντεο, παράδειγμα. Είναι εξαιρέσεις αυτές. Δεν μπορεί να είσαι καλοντημένος στη Βόρεια Ευρώπη και να περιμένεις τη συγκοινωνία στη στάση, ενώ έχει το χιόνι, δεν ξέρω και εγώ πόσα εκατοστά. Οπότε είναι και για πρακτικούς λόγους. Ντυνόμαστε με φόρμες συνήθως ή με τζινάκια, με απλό και άνετο ντύσιμο. Όλοι, από το διευθυντή μέχρι τον καθαριστή. Η εργασία δεν έχει δεν έχει αυστηρό dress code. Το καλοκαίρι θα έρθουμε με την παντοφλίτσα, τη σαγιοναρίτσα και το πουκαμισάκι, οι άντρες, το σορτσάκι, βεβαίως. Ό,τι τους κάνει να νιώθουν πιο άνετοι, με λίγα λόγια, και πιο αποδοτικοί, το θυμίζω αυτό. Φοράμε σχεδόν πάντα στους εργασιακούς χώρους, σε οποιοδήποτε γραφείο. Εγώ, ας πούμε, δουλεύω σε μια εταιρεία η οποία είναι από τις πιο πολυτελείς που μπορεί να βρει κάποιος εδώ. Εργαζόμαστε κάποιοι με παντόφλες τις ειδικές τις νοσοκομιακές για να είναι άνετα ή με κάλτσες μάλινες για να μην παγώνουν τα πόδια, για να μην κάνουμε θόρυβο όταν περπατάμε με τα τακούνια και με τα παπούτσια. Δεν θα δεις άνθρωπο με τακούνι εδώ, μέσα σε εσωτερικό χώρο, έτσι κι αλλιώς. Και θέλουν να έχουν μια οικία ατμόσφαιρα. Η σωματική άνεση λοιπόν θεωρείται ότι μειώνει το στρες και αυξάνει τη συγκέντρωση, αλλά γι' αυτά θα γίνουν επόμενα σεμινάρια και θα είναι πολύ πιο συγκεκριμένα. Τώρα είναι γενικό, αυτό είναι εισαγωγικό το σεμινάριο. Πάμε να δούμε το φωτισμό και τον κυρκάδιο ρυθμό, στον οποίο δίνουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ το χειμώνα οι μέρες είναι μικρές, δηλαδή ο φωτισμός είναι μικρός. Όταν χιονίζει βέβαια έχουμε περισσότερο φωτισμό και είναι πιο ευχάριστο το περιβάλλον. Το καλοκαίρι οι μέρες είναι τεράστιες και οι νύχτες είναι μικρές έως και ανύπαρκτες για κάποιους μήνες, ανάλογα το πόσο ψηλά είμαστε. Γι' αυτό λοιπόν στην Βόρεια Ευρώπη, για να μπορούν να λειτουργούν οι άνθρωποι και να είναι αποδοτικοί, δίνουν με πολύ μεγάλη σημασία και στο φυσικό φωτισμό όταν είναι καλοκαίρι, ας πούμε, να ανοίγουν τα παράθυρα, να μπαίνει το φως, ή όταν έχει χιονίσει και είναι ωραίο το χιόνι φρέσκο, άσπρο, δίνουν σε αυτό. Άσπρη τύχη, άσπρα τα έπιπλα, θα το δείτε από το IKEA, αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, για να δίνει λίγο φως και εσωτερικά. Δίνουν πολύ μεγάλη σημασία στο σωστό τεχνητό φωτισμό, όπως είναι οι λάμπες φθορισμού, που είναι ειδικέ λάμπες, όπως επίσης μπορεί να έχουμε και στο γραφείο μας ειδικέ λάμπες 10.000 lux, παράδειγμα. Κάποιοι το ανέχονται, εγώ δεν μπορώ να το ανεχτώ αυτό, για να παίρνουν το φωτισμό αντί για τον ήλιο, που δεν έχουμε τόσο πολύ το χειμώνα, να το παίρνουν από ειδικέ λάμπες. Και αυτό επιτρέπεται στα γραφεία. Και επίσης να έχουν καθαρό το φωτισμό. Ο εργοδότης είναι μέσα στις υποχρεώσεις του να παρέχει επαρκή φωτισμό και ξεκάθαρο για την ασφάλεια και την άνεση των εργαζομένων. Επίσης, ο φωτισμός μας σχεδόν πάντα στις μεγάλες μοντέρνες εταιρείες έχει και dimmer, ώστε αν σε ενοχλεί να τον χαμηλώνεις, για να μπορείς να είσαι ακόμη πιο άνετα, ό,τι σε βολεύει για να δουλέψεις. Τώρα μην με ρωτάτε πώς το συμφωνούν μεταξύ τους όταν είναι μεγάλα γραφεία. Ναι, εδώ οι άνθρωποι μπορούν να συνεννοηθούν για κάτι τέτοιο.
και φτάνουν σε ένα γενικό μεσαίο φωτισμό ώστε να βολεύει όλους. Συγγνώμη. Θεωρείται λοιπόν ότι με το φωτισμό ισορροπείται το νευρικό σύστημα, μειώνεται η κόπωση και αυξάνεται η συγκέντρωση. Πάμε να δούμε πώς κάνουν τα προγράμματα ευεξίας εδώ. Οργανώνονται λοιπόν κάποια σεμινάρια stress management κατά καιρούς, συνήθως είναι online. Εγώ έκανα on-site, αλλά πολύ συχνά κάνουν άλλοι συνάδελφοι online. Mindfulness, ασκήσεις. Τις προάλλες έκανε ένα συνάδελφος στο ίδιο μέρος που δουλεύω, έκλεισε κάποιους σε σκοτεινό χώρο και κάνανε γιόγκα με μουσική σε σκοτάδι, ειδικό θεραπευτικό πλαίσιο. Resilience training, όπου έχει σεμινάρια όπως καλή ώρα κάνουμε τώρα. Ψυχοεκπαίδευση, που ξέχασα να την αναφέρω. Και διάφορα workshops. Τα workshops είναι εκεί που δεν είναι θεωρία μόνο, αλλά κάνεις και είναι το βιωματικό εργαστήριο, πρακτικά λοιπόν. Άλλες φορές κάνουν fun nights, fun evenings, όπως καραόκε, μπιλιάρδο κτλ. Όταν γίνεται έξοδο σε μπαρ μία φορά το εξάμηνο που συνήθως κάνουν, εκεί μπορεί να χαθεί και ο έλεγχος με το ποτό, εκεί είναι από τα άσχημα. Στόχος λοιπόν όλων αυτών είναι το να προληφθεί το burnout, που είναι ο χειρότερος εφιάλτης των Βορειοευρωπαίων. Έχουμε που έχουμε τον καιρό το σκοτεινό, να έχουμε και burnout είναι ιδιαίτερα σοβαρό. Από φυσικές δραστηριότητες δίνουν κάποια benefits και στην Ελλάδα δίνουν benefits, αλλά και εδώ πώς να νοικιάζεις ποδήλατο για να πας στη δουλειά με το ποδήλατο. Ακόμη και στο χιόνι υπάρχουν άνθρωποι που ποδηλατούν. Δεν ξέρω πώς το κάνουν όμως. Πηγαίνεις σε γυμναστήριο, κάνεις κάποιες άλλες δραστηριότητες, γράφεις για χορό κτλ. Γιατί θεωρούν ότι άμα είσαι σωματικά υγιής, θα είσαι και ψυχικά υγιής και άρα θα μπορείς να αποδίδεις καλύτερα στη δουλειά σου. Έχουμε ιδιαίτερους χώρους ξεκούρασης στις περισσότερες εταιρείες. Όχι σε όλες, αλλά κάπου θα βρουν ένα δωματιάκι να το κάνουν χώρο ξεκούρασης αν είναι μικρότερη η εταιρεία. Έχουμε τα quiet rooms καταρχήν. Τα λέμε Tauco room, Tauco Hune, που σημαίνει ότι εκεί κάνουμε το διάλειμμά μας, το διάλειμμα του καφέ. Στη Σουηδία ειδικά έχουν φοβερή κουλτούρα πάνω στον καφέ και τα μπούλατ, τα γλυκά που φέρνουν με την κανέλα. Ή φέρνω το ταψί από το σπίτι και τα λοιπά και τα μοιράζονται. Και είναι του καφέ και στη Δανία. Του καφέ το διάλειμμα το οποίο είναι ιερό. Εδώ έχουμε το διάλειμμα του καφέ και μιλάμε χαμηλόφωνα. Στη Σουηδία, από ό,τι ξέρω, μιλάνε όλοι μαζί. Εκείνη την ώρα βρίσκουν ευκαιρία να εκφραστούν. Εμείς μιλάμε χαμηλόφωνα ή και καθόλου και απλά πίνουμε τον καφέ μας. Αλλά είναι διάλειμμα. Έχουμε bean bags στις περισσότερες εταιρείες. Τα bean bags είναι τα μεγάλα τα στρώματα που αράζεις και ξαπλώνεις και κοιμάσαι άμα θέλεις. Έχουμε πώς το λένε, πολυθρόνες, όχι μόνο στη δικιά μου εταιρεία, στις περισσότερες, για να καθίσουν έτσι. Και όταν είναι κουρασμένος ο εργαζόμενος θα πάει και θα χυθεί στον υπεράνετο καναπέ, ακόμη και μπροστά στο αφεντικό ή στον ιδιοκτήτη. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό γιατί εδώ δεν έχουμε τέτοιου είδους ιεραρχίες. Είναι οριζόντια η ιεραρχία εδώ, οπότε βάζουμε τα πόδια μας πάνω στο τραπέζι, ας πούμε, και αυτό θεωρείται απόλυτα ok, αρκεί να είμαστε ξεκούραστοι για τη δουλειά. Άρα αποδοτικότεροι. Ε, Εδώ στη Φιλανδία έχουμε τη σάουνα, υπάρχει και στη Σουηδία, αλλά κυρίως εδώ είναι ο θεός μας η σάουνα. Σχεδόν στις περισσότερες εταιρείες θα πω. Οι μεγάλες έχουν πάντα, αλλά και στις μικρότερες έχουμε σάουνες. Εμάς στη δικιά μου εταιρεία είναι στον 8ο όροφο, οπότε κλείνεις άμα θέλεις με τον διευθυντή σου και είμαστε αναφύλλο γυμνοί, ολόγυμνοι, αλλά με το ίδιο φύλλο. Δεν είναι όπως στη Γερμανία που είναι όλοι μαζί. Μπορώ όμως εγώ να πάω με τη διευθύντριά μου και να κάνω σάουνα τσίτιδι και να μιλάμε και να λέμε τα πάντα όλα ή να μην λέμε τίποτα και απλά να είμαστε εκεί, παρόντες, παρούσες. Οπότε η σάουνα θεωρείται θεραπεία εδώ. Και πας μετά στη δουλειά σου, ξαναγυρίζεις και είσαι power. Τι μπορούμε λοιπόν να μάθουμε από τη Βόρεια Ευρώπη και το σύστημα αυτό?
Χρειάζεται να κατανοήσουμε ότι η αποδοτικότητα και η παραγωγικότητα βασίζεται σε υγιές εργασιακό περιβάλλον και ασφαλές εργασιακό περιβάλλον. Να νιώθει ο άλλος ασφάλεια, να είναι ο εαυτός του, να μην ντρέπεται. Ε, μ, Χρειάζεται να υπάρχει κουλτούρα εμπιστοσύνης και ισότητας. Χρειάζεται να υπάρχει ισορροπία εργασίας και προσωπικής ζωής. Και καλύτερα είναι να δίνουμε σημασία στην πρόληψη και στη θεραπεία φυσικά, αλλά ας ξεκινήσουμε από την πρόληψη. Και πριν τελειώσουμε αυτό το webinar, καλό είναι να δούμε λίγο τις ερωτήσεις αναστοχασμού. Θα τις διαβάσω και καλό είναι να τις σκεφτείτε μετά από αυτό το σεμινάριο, το webinar. Θα στείλω τις διαφάνειες στο email σας. Οι ερωτήσεις λοιπόν που έχω σκεφτεί να σας δώσω για reflection είναι πόσο υποστηρικτικό λοιπόν είναι το εργασιακό περιβάλλον στο οποίο εργάζομαι για την ψυχική μου ευεξία. Με υποστηρίζει στην ψυχική μου ευεξία το περιβάλλον το εργασιακό μου. Υπάρχουν πρακτικές στον οργανισμό που εργάζομαι που βοηθούν πραγματικά στη μείωση του στρες. Πώς επηρεάζει η κουλτούρα της εταιρείας την καθημερινή μου εμπειρία στην εργασία? Τι θα μπορούσε να αλλάξει στο εργασιακό μου περιβάλλον ώστε να ενισχυθεί η ψυχική ευεξία των εργαζομένων, ακόμη και αν δεν είναι στο χέρι μου να αλλάξω κάτι, κάτι μπορώ να αλλάξω για τον εαυτό μου ή να εμπνεύσω τον συνεργάτη μου να αλλάξει. Μια φωτογραφία μπορεί να είναι ένα μικρό αγαλματίδιο, ένα λουλούδι, μια γλάστα. Κάτι μπορούμε. Το φωτισμό μου να τον αλλάξω, να κάνω κάτι πιο ήρεμο. Κάτι μπορούμε να κάνουμε πάντα. Ποιες από τις πρακτικές που παρουσιάστηκαν σήμερα θα μπορούσαν να εφαρμοστούν και στη δική μου εταιρεία? Αν είμαι επιχειρηματίας, τι μπορώ να κάνω για τους εργαζόμενους μου? Αν είμαι εργαζόμενος, τι μπορώ να κάνω στο δικό μου προσωπικό χώρο όταν εργάζομαι και ακόμη και στο σπίτι μου? Μπορώ να χαμηλώσω τα φώτα όταν βραδιάζει, παράδειγμα, για να κοιμηθώ πιο ήρεμα. Πώς θα μπορούσε η φροντίδα της ψυχικής ευεξίας να γίνει μέρος της καθημερινής εργασιακής κουλτούρας? Πάρε και γι' αυτό το χρόνο να το σκεφτείς. Και κυρίως γιατί είπαμε ότι δεν είμαστε αποκομμένοι ούτε από την εργασιακή ούτε από την προσωπική μας ζωή, τι μπορώ να κάνω εγώ για να βελτιώσω τις συνθήκες που εργάζομαι και τις συνθήκες που ζω και ζει η οικογένειά μου? Πώς μπορώ λοιπόν να ηρεμώ και να αποδίδω και στα δύο περιβάλλοντα? Αυτό λοιπόν ήταν ένα εισαγωγικό σεμινάριο, πολύ γενικό. Ήδη ξεκινάω, φτιάχνω τα επόμενα σεμινάρια. Κάποια από τα θέματα είναι αυτά που γράφω εδώ, δηλαδή συγκεκριμένα εταιρικά μοντέλα ψυχικής ευεξίας, η κουλτούρα του καφέ για κοινωνικοποίηση. Βέβαια και στην Ελλάδα έχουμε απίθανη κουλτούρα καφέ, είναι λίγο διαφορετική, αλλά πολύ ωραίο μοντέλο και το ένα και το άλλο. Και οι studies κάποιων εταιριών στις οποίες έχω δουλέψει, στελέχη και τα λοιπά. Και πολλά άλλα, θα σκεφτώ και άλλα και θα τα παρουσιάσω εν καιρό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Έχω επίσης και κάποιες πηγές, πολύ λίγες, υπάρχουν χιλιάδες εκεί έξω, αλλά αυτές ειδικεύονται στη φιλανδική εργασιακή κουλτούρα. Και δίνω χρόνο για τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις σας, αλλά θα σταματήσω την μαγνητοσκόπηση, γιατί δεν θέλω να φανούν τα ονόματά σας και αυτές τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις θα τις δούμε μαζί αυτή τη στιγμή.